Αξιότιμοι πολίτες της Ελλάδας. Η Δανία χρειάζεται τη βοήθειά σας. Εμείς οι Δανείοι αγαπάμε τη χώρα σας. Όμως υπάρχει ένα πρόβλημα. Ο δυνατός ήλιος είναι επιβλαβής για το ευαίσθητο δέρμα μας. Κάθε μέρα ένας Δανός πεθαίνει από καρκίνο του δέρματος. Γνωρίζουμε ότι έχετε πολλά να αντιμετωπίσετε, αλλά σας ζητάμε ταπεινά την υποστήριξη σας. Βοηθήστε ένα Δανό στον ήλιο. Δεκάδες χιλιάδες από εμάς ταξιδεύουμε από τον κρύο σκοτεινό βορρά στα φανταστικά νησιά και τις παραλίες σας. Όταν βλέπουμε μία ακτίδα ήλιου, ξεχνάμε τις προφυλάξεις και ψινόμαστε με τις ώρες. Δείξτε μας πώς να γίνουμε περισσότερο σαν και εσάς. Υπενθυμίσετε μας ότι κάθε λεπτό στον ελληνικό ήλιο μετράει. Είτε είμαστε στην παραλία, στην Ακρόπολη ή σε μια ταβέρνα. Υπενθυμίστε μας τη σκιά, το καπέλο και το ατελειακό. Προσφερθείτε εθελοντικά τώρα και βοηθήστε ένα Δανό εκ μέρους του έθνους της Δανίας με τις εγκάρδιες ευχαριστίες μας. Τα λέμε.